Πού πας αγόρι μου? Πού πας? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ψωμάκι? Τι είναι? Πού πας? Πού πας? Πού πας? Πού πας? Πού πας? Πού πας? Πάρε κι άλλο ψωμάκι, πάρε. Πάρε κι άλλο. Πάρε. Πάρε. Τι, θα πάρεις κι άλλο? Πάρε κι άλλο. Πάρε. Τι το έκανες, το τρύπησες, πάρε. Μπράβο. Έλα σε πάρω αγκαλίτσα, έλα αγκαλίτσα, έλα. Έλα. Ωπα, το παιδί μου. Τι είναι παιδάκι μου, τι είναι? Σήκω πάνω. Πήγαινε να πάρεις κι άλλο ψωμάκι, πήγαινε να πάρεις ψωμί. Μπράβο το παιδί μου. Για να σε δω εγώ, έχεις στο χέρι σου ψωμί.